Στα χέρια μου έχω 2 κιλά κιμά και σήμερα θα κάνουμε challenge ποιος θα μαγειρέψει πιο ωραία το κιμά. 700 γραμμάρια θα μαγειρέψω εγώ, 700 ο πατέρας μου και 700 η Σαρφό. Θα ρίξω μανιτάρια, λιαστά ντοματίνια και φρέσκο κρεμμυδάκι. Έβαλα μαϊτανό και κρεμμυδάκι. Βάζουμε λάδι. Δεν το ρυπάς το λαδάκι βλέπω, Όχι. Ποτέ με το μαϊτανό μαζί με το κρέμμυδι το φρέσκο. Όταν κάπως και νερό. Αυτό τρως κάθε φορά στο σπίτι, αγόρι μου, τώρα κάνεις εσύ. Αναγκαστικά. Ναι, αναγκαστικά. Πρέπει να επιβιώσω. Αναγκαστικά το χλαπακιά. Για βιοκουριστικούς λόγους. Θα βάλεις 1, 2, 3. Ποιο σου άρεσε πιο πολύ, δεύτερο και τρίτο. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Αυτό δεύτερο, το τρίτο. Εντάξει. Ανάλατο, λαδερό, στεγνό. Δεν θα τρώγα κανένα από τα τρία. 1, 2, 3. Από ό,τι θυμάμαι πρέπει να έχει βγει πρώτος ο μπαμπάς. Εμένα μου αρέσει ο κιμάς του. Ωραίο, είναι έντονη και αυστηνατή. Και με το μαϊντανό σ' αρέσει. Ναι, μου αρέσει. Θα τον ήθελα ένα τσικ ακόμα περισσότερο ψήσιμο. Ναι, εδώ είσαι ανάλατη. Αλλά εντάξει, ωραίο βγήκε. Είναι ο πιο κλασικός κιμάς εδώ πέρα στην Ταΐνη. Ναι, 1, 2, 3 βάζω. Να τρως αλλού. Εγώ βλέπω ποιος τελείωσε.